Οι εισπνοές μας κάνουν ελαφρύτερες, αιωρούμαστε. Οι εκπνοές μας βυθίζουν στο έδαφος, μας δίνουν σταθερότητα. Και έτσι το σώμα που είναι εξαπλωμένο στη σαβάσανα, με πατημένα τα πέρματα και ενωμένα τα γόνατα, αρχίζει σιγά σιγά και συνδέεται με την αναπνοή. Έρχεται σε επαφή με το εδώ και το τώρα, με αυτή τη στιγμή. Την στιγμή της πρακτικής μας. Ξεκολλήστε τα γόνατα, φέρτε τα προς τα πέρματα. Κρατήστε τα πόδια ανοιχτά στο άνοιγμα το στρωματάκι. Φέρτε τα χέρια δίπλα στον κορμό. Υπαλάμε στο έδαφος. Και πάμε με την εισπνοή να ανεβάσουμε λίγα εκατοστά την λεκάνη από το έδαφος. Λίγα εκατοστά ίσα ίσα. Ανεβάστε και τον κόκκιγα, ενεργοποιήστε το εσωτερικό από τους μυρούς και μείνετε για 5. 4. 3. 2. 1. Ανεβάστε και λίγο παραπάνω την λεκάνη για άλλα 5. 4. 3. 2. 1. Και αργά κατεβάζουμε. Παίρνουμε το δεξί γόνατο στο στήθος, αγκαλιάζουμε την κνήμη του δεξιού ποδιού και ανεβάστε τη μύτη προς το δεξί σας γόνατο και μένουμε εδώ. Χαλαρώστε τους ώμους μακριά από το κεφάλι. Αναπνεύστε εδώ. Και κατεβαίνουμε. Επιστρέφει το πόδι εκεί που ήταν. Να φέρουμε αριστερό γόνατο στο στήθος, να αγκαλιάσουμε την κνήμη δυνατά στο στήθος μας, να ανεβάσουμε τη μύτη στο γόνατο και να μείνουμε. Χαλαρώστε τους ώμους μακριά από το κεφάλι. Και αργά πάλι κατεβαίνουμε. Ανεβάστε και τα δύο πόδια στο στήθος, το δεξί χέρι στο δεξί γόνατο, το αριστερό χέρι στο αριστερό γόνατο. Τα γόνατα έχουν μια απόσταση και πάμε να κάνουμε βαρελάκια δεξιά και αριστερά αργά. Τα γόνατα είναι μακριά το ένα από το άλλο. Οι κνήμες είναι μακριά η μία από την άλλη. Ελάτε στο κέντρο και πάμε πάλι να ανεβάσουμε το κεφάλι ανάμεσα τώρα στα γόνατα και να μείνουμε. 5, 4, 3, 2, 1 και τα κατεβάζουμε όλα, ξεκουραζόμαστε. Σήμερα το μοτίβο της πρακτικής μας είναι αυτό. Οι εισπνοές θα μας κάνουν να νιώθουμε ελαφρύτερες. Οι εκπνοές θα μας κάνουν να έχουμε βάση, να έχουμε γείωση. Ανεβάστε το κεφάλι και ελάτε να πλέξουμε τα χέρια από πίσω, να φτιάξουμε ένα μαξιλαράκι ίσα ίσα να υποστηρίζουμε. Ανεβείτε και λίγο πιο ψηλά και πάμε να στρίψουμε δεξιά. Να κοιτάξουμε προς τα δεξιά μας. Ελάτε στο κέντρο
Έλατε να στρίψουμε αριστερά. Έλατε στο κέντρο και πάμε πάλι δεξιά. Έλατε κέντρο και πάμε αριστερά λίγο ακόμα. Τελευταία φορά έλατε κέντρο και πάμε δεξιά. Έλατε κέντρο και φύγαμε αριστερά. Έλατε κέντρο και όπως είμαστε να ξαπλώσουμε με πλεγμένα τα χέρια. Ανεβάστε τα πόδια στον ουρανό. Να κάνουμε τα δάχτυλά μας flex, point, flex και point. Άλλη μια φορά flex, point. Στο flex θα μείνουμε, να στέλνουμε τις φτέρνες προς τον ουρανό για 5. Τεντώστε όσο το δυνατόν περισσότερο τα πόδια. 4. 3. 2. 1. Λυγίζουμε γόνατα, πατάμε πέλματα μπροστά από την λεκάνη. Κρατήστε τα πέλματα στο άνοιγμα της λεκάνης και τα γόνατα παράλληλα. Στην επόμενη σπνοή, ελάτε να ανεβάσουμε την λεκάνη μας ψηλά. Στην εκπνοή, αργά, σπόνδυλο-σπόνδυλο να κατεβάσουμε. Τα χέρια μας παραμένουν πλεγμένα. Πάμε στην εισπνοή πάλι, ανεβαίνει η λεκάνη αργά ψηλά. Στην εκπνοή αργά κατεβαίνει. Πάμε 5 φορές, εισπνοή, ανεβάζουμε τη λεκάνη ψηλά. Εκπνοή, κατεβαίνουμε. Εισπνοή ψηλά. Εκπνοή χαμηλά. 3 ακόμα, εισπνοή ψηλά. Εκπνοή χαμηλά. 2 εισπνοή ψηλά. Και χαμηλά. Τελευταία ψηλά και μένουμε για 5. 4. 3. 2. 1. Και κατεβαίνουμε. Ρίχνουμε και τα δυο μας γόνατα αριστερά. Ρίχνουμε και τον κορμό μας αριστερά. Και με την βοήθεια των χεριών ελάτε να ανεβούμε. Να καθίσουμε, να ενώσουμε τα πέλματά μας μπροστά από την λεκάνη μας. Να πιάσουμε τα πέλματά μας και σαν χτυπήματα των φτερών της πεταλούδας, αργά να ανεβοκατεβάσουμε τα πόδια μας. Αργά και συνειδητή η κίνηση και το στήθος πάντα ανοιχτό. Οι εισπνοές να μας κάνουν ελαφρύτερες. Οι εκπνοές να γιώνουν το σώμα. Την επόμενη φορά που τα γόνατα θα κατέβουν προς τα κάτω, βοηθήστε και λίγο με τους αγκώνες εσωτερικά και μείνετε με το στήθος ανοιχτό μπροστά για 5. Τέλεια. 4. 3. 2. 1. Πάμε στην εισπνοή να κοιτάξουμε μπροστά, να ανοίξει καλά το στήθος και
ανέβουμε μέχρι πάνω. Ανοίξτε το ένα γόνατο από τα δύο, διαλέξτε εσείς πιο στο πλάι και φέρτε το πέλμα πάνω στον ήρω και πάμε να στρίψουμε προς την πλευρά που κοιτάζουν τα γόνατά μας. Και να μείνουμε. Θα κρατήσουμε τον κορμό μας κάθετο. Τα μάτια μας απαλά κλειστά και αναπνέουμε. Αργά να γυρίσουμε στο κέντρο, να ανεβάσουμε τα γόνατα για να αλλάξουμε, να τα ρίξουμε από την άλλη πλευρά και να στρίψουμε απαλά προς την πλευρά που δείχνουν τα γόνατά μας. Όσο πιο κάθετος γίνεται ο κορμός, μένουμε για 5. 4. 3. 2. 1. Πάμε να κοιτάξουμε μπροστά και να γυρίσουμε. Να τεντώσετε τα πόδια στην ευθεία, να κάνετε τα δάχτυλα flex. Να τεντώσουμε τα χέρια μας ψηλά, ψηλά, ψηλά στην εισπνοή. Και στην εκπνοή έλατε να στρίψουμε από τη μία πλευρά, να κατεβάσουμε και τα χέρια μας κάτω. Πάμε πάλι στην εισπνοή τα χέρια μας ψηλά και φύγαμε στροφή από την άλλη. Συνεχίζουμε 5, εισπνοή στο κέντρο. Εκπνοή, στροφή. Εισπνοή στο κέντρο. Εκπνοή, στροφή, flex τα δάχτυλα, ενεργά τα πόδια. 3, εισπνοή στο κέντρο. Εκπνοή, στροφή. Εισπνοή στο κέντρο. Εκπνοή, στροφή. Τελευταία φορά, εισπνοή στο κέντρο. Εκπνοή, στροφή. Εισπνοή στο κέντρο. Εκπνοή, στροφή. Εισπνοή στο κέντρο, κρατήστε τα χέρια δεξιά και αριστερά από τα αυτιά και έλατε να φύγουμε διαγώνια. Τα χέρια μένουν ψηλά για 5, μείνετε. 4. 3. 2. 1. Εισπνοή ψηλά. Εκπνοή, πατάμε τις παλάμες πίσω, τα δάχτυλα κοιτάζουν μπροστά. Έλατε να πατήσουμε τα πέλματά μας λίγο πιο μπροστά από την λεκάνη. Και με δύναμη, χέρια, πόδια, ανεβάζουμε τη λεκάνη ψηλά σε ανάποδο τραπεζάκι. Για 5, δυνατά δάχτυλα στα χέρια. 4. Αναπνέουμε. 3. 2. 1. Και κατεβαίνουμε. Έλατε να σταυρώσουμε τις κνήμες μας. Να πιάσουμε τα γόνατά μας και στην εισπνοή να ανοίξουμε το στήθος μας ψηλά, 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 ψηλά. Στην έκπνοη να κυρτώσουμε πίσω, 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 πίσω. Εισπνοή να ανοίξουμε το στήθος μας ψηλά. Εκπνοή να κυρτώσουμε. Εισπνοή ψηλά. Εκπνοή κυρτώνουμε. Συνεχίστε στον ρυθμό σας, στην εισπνοή να ανοίγετε το στήθος, στην έκπνοη να κυρτώνουμε. Θυμηθείτε, οι εισπνοές μας κάνουν ελαφρύτερες. Οι εκπνοές μας δίνουν γύρωση, μας δίνουν βάση.
άλλες 2 τελευταίες φορές. Και την τελευταία μείνετε κυρτωμένες με το πηγούνι μέσα. Και σπρώξτε την πλάτη πίσω, σπρώξτε, ανεβάστε τις ομοπλάτες ψηλά. Και ελευθερώνουμε. Φέρτε το δεξί χέρι στην ίδια ευθεία με τον δεξί γλουτό. Πάμε να ανοίξουμε το αριστερό μας χέρι ψηλά, να κοιτάξουμε κάτω από την αριστερή μας μασχάλη. Γυρίστε να κοιτάξετε το δεξί σας χέρι και φέρτε και το αριστερό προς τα δεξιά, να χαϊδέψουμε το πάτωμα μπροστά μας ή ημικύκλιο και να φύγουμε από την άλλη, να αλλάξουμε. Να αφήσουμε αριστερό χέρι κάτω, δεξί χέρι ψηλά. Και ξανά κοιτάμε αριστερά, στέλνουμε και το δεξί χέρι αριστερά, γλύφουμε το πάτωμα μπροστά, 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 μπροστά και ερχόμαστε στην αλλαγή. Κοιτάμε δεξιά, κατεβάζουμε αριστερό χέρι, φεύγει αργά μπροστά και αλλαγή. Και φύγαμε πάλι για αλλαγή, αργά, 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 αργά. Και αλλαγή. Και αλλαγή. Και αλλαγή. Μένουμε εδώ για 5, 4, 3, τέλεια, 2, 1, ελάτε μέχρι πάνω στην επόμενη εισπνοή και στην εκπνοή φέρτε τα χέρια πίσω από την πλάτη να πατήσουνε, να σπρώξουμε, να ανοίξουμε το στήθος, το πηγούνι μέσα και μένουμε για 5, 4, 3, 2, 1 και ελευθερώνουμε, αφαιρούμε τα καλτσάκια μας. Και ελάτε να βρεθούμε σε μια όρθια θέση στην κορυφή του στρώματός μας. Με τα πέλματά μας στο άνοιγμα της λεκάνης μας. Κλείστε λίγο τα μάτια, μπροστά μπροστά όπως είστε. Κλείστε λίγο τα μάτια και πάμε πάλι την ίδια λογική, εισπνοές να κάνουν το σώμα ελαφρύτερο. Οι εκπνοές να μας γιώνουν στο έδαφος. Όλο το σώμα νιώθει δυνατό. Ο πυρήνας μας είναι δυνατός, η γλουτή μας είναι δυνατή, τα πόδια μας, ο κορμός μας, τα χέρια μας. Ανοίξτε τα μάτια σας και το δεξί πόδι θέλουμε να το φέρουμε λίγο πίσω και αριστερά. Τεντώστε τα χέρια ψηλά, πιάστε το δεξί χέρι και τραβήξτε το αριστερά. Τέλεια. Ελευθερώνουμε, ερχόμαστε πάλι μπροστά για να φέρουμε τώρα το αριστερό μας πόδι λίγο πίσω δεξιά. Να τεντώσουμε χέρια ψηλά, να τραβήξουμε το αριστερό μας χέρι στα δεξιά.
ελευθερώνουμε στο κέντρο. Σήμερα θα ανοίξουμε καλά τα πλαϊνά μας. Στην εισπνοή ανεβάστε τα χέρια ψηλά, κρατήστε τα χέρια παράλληλα και πάμε να φύγουμε αριστερά. Ή δεξιά, δεν έχει σημασία. Ελάτε στο κέντρο να φύγουμε από την άλλη πλευρά. Ελάτε στο κέντρο και να διπλώσουμε μέχρι κάτω. Να φέρουμε τις παλάμες στις κνήμες μας, να κοιτάξουμε μπροστά. Να κατεβάσουμε τα χέρια κάτω, να πατήσουμε τις παλάμες και να στείλουμε το δεξί μας πόδι πίσω μακριά. Κατεβάστε το γόνατο στο έδαφος και ανεβάζουμε τα χέρια μας ψηλά. Ωραία. Γυρίστε και το κουτεπιέ το δεξί στο έδαφος για να έχουμε καλύτερη βάση. Με το δεξί χέρι πιάστε τον αριστερό καρπό και τραβήξτε δεξιά. Ερχόμαστε στο κέντρο, το δεξί χέρι στο γόνατο και στρίβουμε πίσω. Φέρτε το άλλο χέρι να πιάσει είτε τον γλουτό σας είτε τον μυρό σας. Μπράβο. Γυρνάμε στο κέντρο και ανεβάζουμε πάλι τα χέρια μας ψηλά. Τώρα κατεβάζουμε και λίγο πιο χαμηλά τη λεκάνη μας, να μείνουμε για άλλα 5. 4. 3. 2. 1. Κατεβάζουμε τα χέρια μας, παίρνουμε φόρα και ερχόμαστε πάλι μπροστά. Οι παλάμες στις κνήμες να κοιτάξουμε στην ευθεία. Με την εκπνοή να διπλώσουμε. Βαθιά εισπνοή και φύγαμε να ανέβουμε μέχρι πάνω χέρια παράλληλα και φύγαμε από την μία από την άλλη πλευρά, όποια διαλέξετε. Έλατε στο κέντρο και φεύγουμε από την άλλη. Ελάτε στο κέντρο και πλέξτε χέρια πίσω από την πλάτη, δάχτυλα. Ανοίξτε το στήθος στην εισπνοή, μαζέψτε τη γούνη μέσα και μείνετε για 5. Πολύ όμορφα. 4. 3. 2. 1. Και ελευθερώνουμε. Πάμε να λυγίσουμε τα γόνατά μας, να τεντώσουμε τα χέρια μας μπροστά και να μείνουμε στην καρέκλα για 5. Πολύ ωραία. Μπράβο κορίτσια, δυνατές. 4. 3. 2. Να ανεβάστε στην εισπνοή μέχρι πάνω. Στην έκπνοη διπλώνουμε μέχρι κάτω. Παλάμες στις κνήμες κοιτάμε μπροστά. Πατάμε χέρια και στέλνουμε αριστερό πόδι πίσω, το γόνατο στο έδαφος και ανεβαίνουμε μέχρι πάνω. Τώρα πιάνουμε δεξί καρπό και τραβάμε αριστερά για 5. 4. 3. 2. 1. Ελάτε στο κέντρο, αριστερό χέρι στο γόνατο και το άλλο χέρι πίσω είτε στον γλουτό είτε στον μύρο. Και μένουμε πάλι για 5. 4. 3. 2. 1. Κοιτάζουμε μπροστά, κατεβάζουμε και λίγο περισσότερο τη λεκάνη, ανεβάζουμε τα χέρια μας για 5. 4. 3. 2.
Εισπνέουμε εδώ. Εκπνοή κατεβαίνουμε. Πατάμε τις παλάμες και ελάτε να περάσουμε πίσω στην σανίδα και να κατεβάσουμε και τα γόνατα, να μείνουμε. Να μείνουμε σπρώχνοντας το έδαφος με ανοιχτά τα δάχτυλα πολύ καλά. Είμαστε λίγο πιο μπροστά από το τραπεζάκι. 4. 3. Τέλεια. 2. 1. Λυγίστε τους αγκώνες λίγο και μείνετε 5. Σπρώξτε δυνατά. 4. 3. 2. 1 και μέχρι κάτω. Τέλεια. Πλέξτε δάχτυλα πίσω από την πλάτη. Και στην εισπνοή ανεβάστε το στήθος, τραβήξτε το πιούνι μέσα για 5. 4. 3. 2. 1. Κατεβαίνουμε. Πατάμε παλάμες και ελάτε να ξεκουραστούμε στην θέση του παιδιού. Σπρώξτε τη λεκάνη πίσω. Αφήστε το μέτωπο βαρύ στο έδαφος. Αναπνεύστε εδώ. Με τις εισπνοές να μας κάνουν ελαφρύτερες. Με τις εκπνοές να μας κάνουν σταθερότερες. Πάμε να κοιτάξουμε μπροστά και να έρθουμε στο τραπεζάκι. Τα γόνατά μας να είναι κάτω από την λεκάνη μας. Οι καρποί μας να είναι κάτω από τους ώμους, τα δάχτυλά μας πάρα πολύ καλά ανοιχτά. Όλο το σώμα λοιπόν είναι σαν ένα τετράγωνο, απόλυτα ισοσκελές. Και πάμε. Να κοιτάξουμε δεξιά, να στείλουμε και την λεκάνη μας δεξιά. Να βρεθούμε στο κέντρο και να αλλάξουμε. Σαν τη γάτα που κοιτάζει πίσω την ουρά της. Και ξανά. Αλλάζουμε. Και αλλαγή. Και άλλη μία τελευταία αλλαγή. Και αλλαγή. Ελάτε στο κέντρο και τεντώνουμε το δεξί μας πόδι πίσω με τα δάχτυλα να κοιτάζουν κάτω. Κοιτάζουμε στην ευθεία, εισπνέουμε εδώ. Στην έκπνοη φέρνουμε το δεξί γόνατο στο στήθος και κυρτώνουμε. Ξανά δεξί πόδι τεντώνει πίσω. Και γόνατο στο στήθος. 3 ακόμα. Τεντώνουμε. Γόνατο στο στήθος. Τεντώνουμε. Γόνατο στο στήθος. Τελευταία τεντώνουμε. Δυναμώνουμε την κοιλιά και το δεξί μας χέρι και πάμε να τεντώσουμε αριστερό χέρι μπροστά για 5. 4. 3. 2. 1. Κατεβάζουμε και φύγαμε για το άλλο. Αριστερό πόδι πίσω, εισπνοή. Όχι, δεν κάνουμε ακόμα αυτό. Εκπνοή γόνατο στο στήθος. Αριστερό πόδι πίσω. Γόνατο στο στήθος. 3 ακόμα. Αργά. Πίσω. Στο στήθος. Μη βιάζεστε. Πίσω. Στο στήθος. Πίσω. Στο στήθος. Πίσω. Ενεργοποιούμε κοιλιά. Στέλνουμε δεξί χέρι μπροστά. Μένουμε για 5. 2 δυνάμεις αντίθετες. 4. 3. 2. 1. Κατεβαίνουμε. Φύγαμε πάλι το δεξί πόδι να τεντώσει πίσω για να πάρουμε φόρα και να το φέρουμε να πατήσει έξω από το δεξί χέρι. Πάρα πολύ ωραία. Ξανά, πάμε. Το πόδι πίσω. Και το φέρνουμε να πατήσει έξω από το δεξί χέρι. Θα το κάνουμε άλλες 2 φορές. Το πόδι πίσω. Και έξω από το δεξί χέρι.
Τελευταία πίσω. Έξω από το δεξί χέρι. Αφήστε το αριστερό σας χέρι εκεί που είναι. Ανεβάστε το δεξί χέρι στο γόνατο και κοιτάξτε πάνω από τον δεξί σας ώμο για 5. 4. 3. 2. 1. Κοιτάξτε κάτω, κατεβάστε πάλι το δεξί χέρι κάτω. Περπατήστε λίγο περισσότερο προς το κέντρο, το δεξί πόδι. Κρατήστε και τα δυο σας χέρια κάτω, δάχτυλα στο πίσω πόδι, ανεβαίνει και το γόνατο και μένουμε εδώ. Κοιτάμε στην ευθεία για 5. 4. Πολύ ωραία. 3. 2. 1. Στείλτε το πίσω πόδι να πατήσει και έλατε να ανέβουμε στον δεύτερο πολεμιστή. Ανοίξτε χέρια μπροστά και πίσω. Λυγίστε καλά το μπροστινό γόνατο. Χαλαρώστε τους ώμους. Θα μείνουμε εδώ για 5 βαθιές αναπνοές. Το βλέμμα μας είναι στα δάχτυλα του δεξιού χεριού. Κοιτάζουμε εδώ. Σφίγγουμε την κοιλιά μας για να βάλουμε την λεκάνη μας μέσα να κατέβει. Ωραία. Τα δάχτυλα στο πίσω πόδι είναι ελαφρώς στραμμένα προς τα μέσα. Προς τα μέσα, έτσι με το πόδι. Εκεί. Έχουμε 4 ακόμα. 3. 2. 1. Περνούμε τα χέρια μας παράλληλα στα αυτιά μας. Τεντώνουμε το δεξί μας γόνατο. Μπράβο. Και πάμε να φύγουμε διαγώνια δεξιά. Προς το μπροστινό μας πόδι. Για 5. 4. 3. 2. 1. Ανεβαίνουμε μέχρι πάνω στην εισπνοή και λυγίζουμε πάλι το δεξί μας γόνατο. Ανοίξτε χέρια και φέρτε τον δεξί πύχη πάνω στον μυρό. Αριστερό χέρι ψηλά και μένουμε για 5. Ισομοιράστε το βάρος στα δυο σας πόδια. 4. 3. Υπέροχες. 2. 1. Με την εισπνοή ανεβαίνουμε στον δεύτερο πολεμιστή. Τεντώνουμε τώρα το δεξί μας γόνατο, γυρνάμε τα δάχτυλα προς τα μέσα. Κρατήστε χέρια έτσι αεροπλανάκι, στην εισπνοή ανοίξτε στήθος. Και στην εκπνοή κορμός παράλληλο στο έδαφος. Τα χέρια μας τραβούν προς τον ουρανό για 5. 4. 3. 2. 1. Και κατεβείτε μέχρι κάτω. Αφήστε και τα χέρια στο έδαφος μπροστά. Έχετε βγει εκτός στρώματος. Πρέπει να είστε εκτός στρώματος με τα χέρια σας. Όλη η παλάμη είναι στο έδαφος λοιπόν και ανεβείτε στα δάχτυλα των ποδιών. Και να μείνουμε για 5. Πάρτε βάρος στα χέρια. 4. 3. 2. Να κλείστε τις φτέρνες λίγο μέσα, λυγίστε γόνατα και έλατε να ανέβουμε. Να ανέβουμε με λυγισμένα τα γόνατα. Πολύ ωραία. Ανοίξτε το στήθος μπροστά και μείνετε εδώ. Όσο πιο χαμηλά γίνεται η λεκάνη και μπαίνουμε για 5. Βάλτε και μέσα την ουρίτσα. 4. Δυνατοί γλούτοι τους νιώθουμε. 3. 2.
Ένα. Πάμε να τεντώσουμε, να βουτήξουμε μπροστά και να έρθουμε πάλι στο τραπεζάκι. Να ανοίξουμε τα γόνατα, να ξαπλώσουμε πίσω στην θέση του παιδιού. Βρείτε αναπνοή. Οι εισπνοές μας κάνουν ελαφρύτερες. Οι εκπνοές μας γιώνουν ακόμα περισσότερο. Πήγαμε να κοιτάξουμε μπροστά και να βρεθούμε στο τραπεζάκι. Πολύ καλά ανοιχτά τα δάχτυλα στα χέρια και στην εισπνοή σπάμε απαλά τη μέση, κοιτάμε ψηλά. Στην έκπνοη κυρτώνουμε, βάζουμε μέσα πηγούνι, σπρώχνουμε το έδαφος. Η εισπνοή σπάμε απαλά τη μέση, κοιτάμε ψηλά, ομοπλάτες πίσω. Έκπνοη κυρτώνουμε. Συνεχίζουμε για 3 ακόμα, εισπνοή ανοίγουμε. Τέλεια. Έκπνοη κυρτώνουμε. Εισπνοή ανοίγουμε, 2 ακόμα. Έκπνοη κυρτώνουμε. Τελευταία εισπνοή ανοίγουμε. Έκπνοη κυρτώνουμε. Σε ουδέτερη θέση και τεντώνουμε το αριστερό μας πόδι πίσω. Και φέρνουμε το αριστερό να πατήσει έξω από το αριστερό χέρι. Μπράβο. Και πάλι πίσω. Πάμε να το κάνουμε 3 φορές. Ξανά, πατάει. Μπράβο. Και πίσω. Πατάει. Και πίσω. Η τελευταία είναι αυτή. Πάμε. Πατάει. Αφήνουμε το δεξί χέρι κάτω. Και το αριστερό χέρι στον ηρώ. Στρίβουμε, κοιτάμε πάνω τον αριστερό μας ώμο και μένουμε για 5. 4. 3. 2. 1. Κοιτάξτε κάτω. Πατήστε τα χέρια κάτω και ελάτε να κλείσουμε λίγο το πόδι προς τα μέσα. Πατάμε δάχτυλα στο πίσω πόδι, ανεβάζουμε και το δεξί μας γόνατο, κοιτάμε στην ευθεία. Αυτή είναι η θέση της άπρας. Για 5. 4. 3. 2. 1. Πατάμε πίσω πόδι και ανεβαίνουμε. Δεύτερος πολεμιστής. Ανοίγουν καλά δυναμικά τα χέρια μας δεξιά και αριστερά. Κοιτάζουμε μπροστά τα δάχτυλα του αριστερού χεριού και μένουμε για 5 με δυνατούς γλουτούς. 4. 3. 2. 1. Χέρια παράλληλα στα αυτιά. Τεντώνουμε αριστερό γόνατο και φύγαμε διαγώνια αριστερά για 5. 4. 3. 2. 1. Στην εισπνοή έλατε πάλι στον δεύτερο πολεμιστή. Φέρνουμε αριστερό πύχη στον ηρώ. Ανεβάζουμε δεξί χέρι ψηλά. Μένουμε πάλι για 5. Υπέροχα, μπράβο. 4. 3. 2. 1.
Ανεβαίνουμε στον δεύτερο πολεμιστή, τεντώνουμε γόνατο, πέλματα παράλληλα. Τα χέρια αεροπλανά και δεξιά και αριστερά και ο κορμός παράλληλος στο έδαφος για 5. Μπράβο, 4. 3, κοιτάξτε στην ευθεία. 2. 1. Και κατεβάζουμε χέρια εκτός τρόμματος κάτω από τους ώμους. Ολόκληρες οι παλάμες στο έδαφος και ανεβαίνουμε στα δάχτυλα των ποδιών για 5. 4. 3. 2. 1. Πατάμε τις φτέρνες προς τα μέσα. Λυγίζουμε τα γόνατα και ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Χαμηλά. Δυνατή γλούτη. Φύγαμε. Θα μείνουμε για 7. Σφίξτε τους γλουτούς. 6. Αναπνέουμε από τη μύτη. 5. 4. 3. 2. 1. Τεντώνουμε. Κοιτάξτε στην κορυφή του στρώματός σας και ελάτε να βρεθούμε εκεί. Αυτή τη φορά τα πέλματα θα είναι ενωμένα. Θα κλείσετε τα μάτια και θα μείνετε για λίγο εδώ. Με όλο το σώμα δυνατό, όλο το σώμα σαν ένα βουνό. Σε ένα βουνό με δυνατή την βάση του. Ανοίξτε τα μάτια σας, φέρτε χέρια στο κέντρο του στήθους. Πάμε να λυγίσουμε τα γόνατά μας, να εισπνεύσουμε εδώ και στην εκπνοή να βγάλουμε τον δεξί αγώνα έξω από το αριστερό γόνατο και να στρίψουμε για 5. Μπράβο. 4. 3. 2. 1. Βρεθείτε στο κέντρο και ανεβείτε. Πάρτε μια-δυο ανάσες εδώ. Πάμε πάλι να λυγίσουμε τα γόνατα και να έρθουμε να στρίψουμε τώρα από την άλλη, να κουμπίσουμε τον αγώνα στον μυρό ή να τον βγάλουμε έξω από το γόνατο και να μείνουμε για 5. 4. 3. 2. 1. Με βαθιά εισπνοή ανεβείτε. Και μένουμε. Εκπνέουμε εδώ. Και στην εισπνοή ανεβάζουμε τα χέρια μας ψηλά. Τεντώνουμε. Στην εκπνοή διπλώνουμε. Στην εισπνοή ανοίγουμε. Διπλώνουμε, πατάμε παλάμες και στέλνουμε το δεξί μας πόδι πίσω. Περπατήστε το αριστερό σας λίγο πιο αριστερά και πάμε να ανέβουμε μέχρι πάνω. Κρατήστε το πίσω πόδι ιδανικά στα δάχτυλα. Ωραία. Πάμε να ανεβάσουμε τα χέρια μας ψηλά. Το πίσω πόδι στα δάχτυλα. Μπράβο. Για 5. 4. 3. 2. 1. Φέρτε μου δεξί χέρι στο αριστερό γόνατο και το άλλο χέρι πίσω να πιάσει το άλλο πόδι. Μείνετε στην στροφή. Για 5.
4, 3, 2, μπράβο, 1, επιστρέφουμε στο κέντρο, παίρνουμε φόρα, και ελάτε μπροστά. Πάμε πάλι, συνοεί τα χέρια μας ψηλά, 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 διπλώνουμε. Στην εκπνοή διπλώνουμε, διπλώνουμε, διπλώνουμε. Στην εισπνοή ανοίγουμε, ανοίγουμε, ανοίγουμε. Διπλώνουμε και στέλνουμε το αριστερό πόδι πίσω μακριά. Περπατήστε το δεξί λίγο πιο δεξιά και από εδώ ελάτε να ανέβουμε μέχρι πάνω. Να μείνουμε, 5, μπράβο. 4, 3, 2, ένα αριστερό χέρι στο γόνατο, δεξί χέρι πίσω στο άλλο πόδι. 5, στρίβουμε. 4, 3, 2, 1. Κοιτάμε μπροστά, τεντώνουμε, παίρνουμε φόρα, μπροστά. Πάμε στην εισπνοή, χέρια ψηλά, τελειώνουμε. Στην εκπνοή διπλώνουμε. Εισπνοή, ανοίγουμε, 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 ανοίγουμε. Διπλώνουμε, διπλώνουμε παλάμες και περπατάμε με τα δυο μας πόδια πίσω. Μείνετε λίγο στην σανίρα όλο το σώμα, μια ευθεία για 5. Μέσα η κοιλιά 4. 3, 2, 1, κατεβάστε γόνατα και πάμε πάλι να λυγίσουμε τους αγώνες. 5, μένουμε. 4, 3, 2, 1, κατεβαίνουμε. Πλέκουμε δάχτυλα πίσω από την πλάτη. Ανεβάζουμε στήθος για 5, 4, 3, 2, 1, κατεβαίνουμε και ελάτε πίσω στην θέση του παιδιού. Σπρώξτε την λεκάνη σας πίσω στις φτέρνες. Αφήστε το μέτωπο στο έδαφος να ξεκουραστούμε. Πάμε μπροστά, ρίχνουμε τους γλουτούς μας είτε δεξιά είτε αριστερά και έλατε να καθίσουμε. Και δώστε και τα δύο πόδια μπροστά. Και φέρτε το δεξί γόνατο στο στήθος να πατήσουμε το πέλμα έξω από το μύρο. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Με ποιο χέρι κάνετε το σταυρό, το άλλο αγκαλιάζει το γόνατο. Και στρίβουμε πίσω. Μένουμε. Τα δάχτυλα στο τεντωμένο πόδι με flex είναι ενεργό. Μείνουμε για 6 βαθιές αναπνοές σε βαθιά στροφή. Οι στροφές κάνουν μασάζ στα εσωτερικά μας όργανα, γιατί το θεωρούνται αποτοξινωτικές. Τρία ακόμα. Ένα.
Κοιτάξτε μπροστά και γυρίστε. Τώρα αυτό το πόδι έτσι ακριβώς εκεί που είναι, εκεί ακριβώς που είναι ο αστράγαλός σας, αφήστε τον αστράγαλο. Και αφήστε και το γόνατο να ανοίξει στο πλάι. Ωραία. Τα δάχτυλα flex οπωσδήποτε, δηλαδή έχω απεγκλωβίσει τον αστράγαλο, δεν τον έχω ασφαλισμένο. Για να δω. Τώρα είναι ασφαλισμένο, γιατί θέλω τη φτέρνα έξω από το πόδι. Να βγει εκτός, να γλιστρήσει λίγο. Εκεί! Τέλεια. Και από εδώ έλατε να διπλώσουμε μέχρι εκείνο το σημείο που μπορούμε. Τα δάχτυλα στο άλλο πόδι flex, το πόδι ενεργό. Ναι, για 5. Τέλεια. Μέχρι εκεί που φτάνετε, κορίτσι. 4. Αν παραδοθείτε, θα δείτε ότι το σώμα θα νιώσει ασφάλεια και θα σας αφήσει σε λίγο να μπείτε και πιο βαθιά. 3 ακόμα. 2. 1. Κοιτάξτε μπροστά, ανεβείτε και πάμε να αλλάξουμε, να τεντώσει το δεξί, να μαζέψουμε το αριστερό και να το πατήσουμε απ' έξω. Τώρα με το χέρι που κάνουμε το σταυρό μας να αγκαλιάσουμε το γόνατο και να στρίψουμε πίσω αριστερά, δάχτυλα στο δεξί πόδι flex, το πόδι ενεργό. Θα μείνουμε για 7. Κλείστε και τα μάτια. Απολαύστε την στροφή σας. Πάμε στην εισπνοή να κοιτάξουμε μπροστά, να γυρίσουμε και εκεί ακριβώς όπως είναι και πριν να αφήσουμε το γόνατο να πέσει στο πλάι. Και εδώ τα δάχτυλα flex, πάρα πολύ ωραία. Μην είναι όμως ακριβώς πάνω στο άλλο γόνατο, μπράβο! Και πάμε, διπλώνουμε μέχρι εκείνο το σημείο που μας επιτρέπει το σώμα μας. Και μένουμε για 5. 4. 3. 2. 1. Πάμε στην εισπνοή να κοιτάξουμε μπροστά. Να ανέβουμε, να τεντώσουμε και το αριστερό πόδι μπροστά. Στην εισπνοή, χέρια ψηλά, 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 ψηλά. Και στην εκπνοή από την κοιλιά κατεβαίνουμε μέχρι εκεί που φτάνουμε και μένουμε στην Paschimottanasana, κλείστε μάτια. Και πάλι το ίδιο οι εισπνοές μας κάνουν ελαφρύτερες. Οι εκπνοές μας κάνουν σταθερότερες. Θα μείνουμε για 10. Θα εκμεταλλευτούμε αυτή την πρόστια δίπλωση για να κοιτάξουμε λιγάκι μέσα μας. Να κάνουμε πράτια χάρα, που λέει και ο Πατάντζαλη, να κοιτάξουμε αποσύροντας λίγο τις αισθήσεις μας. Να δούμε πώς νιώθει το σώμα μας. Να δούμε πώς είναι τα συναισθήματά μας, πώς είναι οι σκέψεις μας.
Κοιτάξτε μπροστά στην εισπνοή και σιγά σιγά ανεβείτε. Πατήστε τα πέλματά σας μπροστά από την λεκάνη, όπως ακριβώς ξεκινήσαμε. Πατήστε και τα χέρια λίγο πιο πίσω. Και μια τελευταία ενεργοποίηση, ανεβάστε λεκάνη ψηλά, ανάποδο τραπεζάκι, πάμε, 5, 4, 3, 2, 1, κατεβείτε. Σταυρώστε τις σκνήμες σας. Φέρετε τη μία παλάμη μέσα στην άλλη και κλείστε λίγο τα μάτια. Νιώστε τις εισπνοές να σας κάνουν ελαφρύτερες. Και τις εκπνοές να σας κάνουν ένα με το έδαφος. Να παίρνουμε φόρα από τον αέρα. Να βάζουμε ρίζες στις εκπνοές, στη γη. Φέρτε χέρια στο κέντρο του στήθου, σε θέση προσευχής. Νάμαστε. Σας ευχαριστώ, κορίτσια. Εσάς δεν σας ακούει, εμένα ακούει μόνο. Ναι. Όχι, μην αγχώνεσαι καθόλου. Χίλια συγγνώμη που έπρεπε να φύγεις. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο. Σήμερα ήταν. Σήμερα έχει ζέστη, ωραία. Αυτό. Τα σώματα νιώθουν Όχι, αλλιώς. σήμερα δεν σκεφτόμουν τίποτα. Τα άλλα μαθήματα. Κάπου πας. Πας ένα μικρό ταξιδάκι. Πας ένα μικρό ταξιδάκι. Σήμερα δεν πήγες πουθενά. Ναι. Αυτό το τραπεζάκι που έκανα εγώ δεν είναι τραπεζάκι. Τι είναι? Ωραία, μα κοίτα τι είναι. Ξέρω τι είναι τεχνητά. Βελτά. Δεν πιστεύω να κοιτούσες στο φούρνο, να κάνεις επιδρομές στο φούρνο τα πράγματα. Όχι, όχι. Έτσι, πράγμα. Κι εγώ θέλω. Θα το κάνουμε και εμείς
αυτό. Εννοείται. Ναι. Το κάνω. Οκ. Αυτό το κάνουμε σίγουρα όμως. Αυτό το κάνετε ήδη. Πρέπει να βάλουμε τα κεφάλια μέσα. Πού? Πού να τα βάλουμε μέσα? Σε αυτά που πρέπει να κάνουμε από εδώ και πέρα. Θα βάζουμε στόχους. Εννοώ την ημέρα μας. Αυτή η θέση είναι για την ειρήνη.